και έχει κάνει πολλά βήματα στον χώρο, μπορεί ευρέω γνωστή να μην σε ξέρουν να περπατάνε στον δρόμο και να λένε α, η Κατερίνα Ιωάννου, αλλά του χώρου οι άνθρωποι, σοβαροί άνθρωποι, μαέστροι, μουσικοί, σε ξέρουν, σε έχουν αξιολογήσει ότι είσαι πολύ σωστή τραγουδίστρια, καλό παιδί, γιατί είναι πάρα πολύ βασικό στον χώρο μα να συμβαίνει αυτό, και σε εκτιμάνε και σε σέβονται. Δεν θέλω να βάζω ταμπέλες, αλλά όπως σέβονται μία φίρμα που κάθεται με το ένα πόδι. Νομίζω ότι αυτό είναι και το επιβλητικό του χαρακτήρα σου. Για να με σέβονται πρέπει να κάνω κι εγώ τη δουλειά μου σωστά. Αν ήμουν ένα κακό παιδί, δεν θα με σεβόντουσαν. Το περνάς όμως. Δηλαδή, νομίζω ότι σε αντιμετωπίζουν ήδη φίρμα. Αυτό λέω εγώ. Εντάξει. Μ' αγαπάνε. Όπου πάω, σε ποιο μαγαζιά πάω, μ' αγαπάνε όλοι. Ναι, ναι, σε αγαπάνε. Αυτό είναι γεγονό. Φτάνει αυτό. Τι ό,τι φίλοι. Να πω όμως ότι η Κατερίνα Ιωάννου δεν έχει επιλέξει πιο πολύ τις αθηναϊκές πίστες. Σ' αρέσει λίγο και να το πω έτσι λαϊκά, τη επαρχία τη πίστε. Γιατί, Κατερίνα, ενώ ξέρω ότι σου γίνονται πάρα πολλές προτάσεις στην Αθήνα. Από μεγάλα ονόματα σου έχουν γίνει. Mm. Κοίταξε, αυτό που έλεγα πριν, είσαι αντιστάρ. Είσαι ένα παιδί αντιδραστικό. Πολύ. Εγώ τα πάω λαό πολύ. Λοιπόν, είσαι ένα παιδί αντιδραστικό. Γιατί έχεις να πούμε ότι είσαι ένας άνθρωπος που επιβιώνεις μόνος σου, ενώ χωρίς μανατζαριλίκια πίσω σου, χωρίς τις πλάτες. Γιατί πλέον το να βγεις και να πεις, έλα μου, ρε, τι με νοιάζει εμένα, θα μου κλείσει ο μάνατζερ αυτό. Είναι πολύ εύκολο. Όμως μια γυναίκα κυρίως. Μάνα, γιατί θα το πω και αυτό. Πες το. Έχεις ένα γλυκύτατο πλασματάκι, το αγγελούδι στο βασιλάκι. Λοιπόν, μάνα να επιβιώνει μέσα σε όλο αυτό το κύκλωμα που λέγεται μουσικοτραγουδιστικό, με τόσες πολλές πίσω μαχαιριές, είναι πολύ δύσκολο. Εσύ πώς τα έχεις καταφέρει? Ναι, δεν μου πεις. Σε σένα. Απλά δεν ασχολούμαι εγώ. Πώς τα έχεις καταφέρει? Αντιμετωπίζεις γενικότερα. Έλα πιο εδώ, Κατερίνα. Αντιμετωπίζεις γενικότερα ανταγωνισμό από τις γυναίκες? Μεγάλο, Τον τελευταίο τώρα καιρό δεν έχω τέτοιο πρόβλημα. Νομίζω ότι δεν σου αφήνεις και τα περιθώρια. Ναι, και δεν αφήνω το περιθώριο. Αλλά δεν ασχολούμαι. Πάω, κάνω τη δουλειά μου και φεύγω. Γιατί έχεις σνομπάρει τις αθηναϊκές πίστες? Θεωρείς ότι είναι καλύτερα τα μεροκάματα? Αυτό που είπες, ήταν στην επαρχία, είναι καλύτερα τα μεροκάματα. Α, είσαι δηλαδή από τους ανθρώπους που λες, εγώ πάω να επιβιώσω από αυτό, κάνω την αγάπη μου, που είναι μεγάλη σου αγάπη. Είναι καψούρα μου. Ναι, έτσι. Και φαίνεται αυτό. Από μωρό τραγούδαγες? Από τα 16 μου. Εννοείς από τα 16 βγήκε σε πιστά? Όχι, από τα 16 μου τραγούδια. Στα σχολεία μου, στα αυτά. Στις χοροδίες σου. Ναι. Στα χορευτικά. Τότε δηλαδή τα ανακάλυψες? Ναι. Ότι ήξερες ότι θα γίνεις τραγουδίστρια? Τότε το ανακάλυψα. Ναι, το ήξερα από μικρή. Ο γιος σου έχει τέτοιες τάσεις? Έχει. Δεν θες? Όχι. Δεν θες, στεναχωριέσαι, Κατερίνα. Ναι. Βλέπω ότι το. Ναι, εντάξει, βέβαια, άμα το παιδάκι. Το έχει, το έχει, αλλά δεν. DNA είναι αυτό, δεν φεύγει. Ναι, ναι, και ό,τι και να διαλέξω όμως, δεν το πω και κάτι. Αλλά από τη δικιά μου την πλευρά, όχι. Δεν θες, κάθεται. Εσύ αν σου λέγανε να κάνεις κάτι άλλο, αυτή τη στιγμή που νομίζω ότι είσαι γεννημένο γι' αυτό, αλλά αν σου λέγανε να κάνεις κάτι άλλο, τι θα επέλεγες? Ας πούμε, εγώ έχω πει που κλείνω. Πέρα από αυτό, εγώ θα ήμουν παιδαγωγός. Μπράβο, εγώ. Και εγώ κάπου τέτοιο, γιατί αγαπάω τα παιδάκια πολύ. Αυτό. Δεν ξέρω αν θα ήμουν ιδανική παιδαγωγός, αλλά νομίζω επειδή. Αν με ρωτήσεις τι θα ήθελα να κάνω αυτή τη στιγμή, θα σου έλεγα ή αυτό που κάνω ήδη, που μου αρέσει τα λαμπεραφώτα, τα στράζω όλα αυτά. Ή να προσέχω τα παιδάκια, ναι, και, εγώ και να με... Α, επίσης μου άρεσε πάρα πολύ και κτηνίατρος, αλλά ήθελε πάρα πολύ σπουδές και εγώ δεν το κατήχα το έργο. Κτηνίατρος. Ναι, γιατί αγαπάω και τα σκυλάκια. Εντάξει. Δεν είμαι τόσο φαν. Δεν είσαι. Αλλά θα γίνω στα παιδάκια που τα αγαπάω. Εντάξει. Λοιπόν, αν λοιπόν δεν ήσουν τραγουδίστρια, θα ήσουν παιδαγωγός. Ναι, στάνταρ. Έχεις απογοητευτεί μέσα από όλα αυτά τα ευτράπελα της νύχτας να πεις, δηλαδή εντάξει, τα παρατάω. Το έχεις κάνει? Την περασμένη εβδομάδα το έπαθα αυτό. Ότι θέλω να τα σταματήσω. Κρίση πανικού έπαθα. Κρίση. Το έπαθα. Ο λόγος, υπήρξε κάποιο πρόβλημα, δηλαδή σου δημιουργήσε πρόβλημα κάποιος? Γενικώς μου δημιουργούν το ίδιο πρόβλημα σε όποιο μαγαζί και να πάω. Και επειδή έχω κουραστεί τόσο πολύ, λέω εντάξει, θα το σταματήσω. Τώρα εγώ θα ρωτήσω, αν θες μου απαντάς, τι είναι αυτό που πιστεύεις ότι σε πολεμάνει κυρίως στα προγράμματα, στις θέσεις? Ναι, έχω πρόβλημα. Στο πρόγραμμα, στη θέση. Ξέρεις κάτι, Κατερίνα, εγώ ξέρεις τι πιστεύω πάλι, ότι κάποιοι άνθρωποι δεν μπορούμε να γεννηθούμε για τα ίδια πράγματα. Όχι βέβαια, δηλαδή, εγώ αυτό... τα λέω, δεν με ακούνε εγώ μου. Εγώ ξέρεις τι νομίζω πάλι, ότι υπάρχουν πάρα πολύ κομπλεξικοί. Αυτό το πιστεύω κάθετα. Λοιπόν, όταν βλέπεις κάτι, δηλαδή υπάρχει πιο ωραίο πράγμα το να είσαι σε ένα μαγαζί και να υπάρχει η πρώτη γυναίκα, πιτσιρίκα, νέα, με καλή φωνή, καλοντυμένη, καλωστημένη. Είσαι που χαίρεσαι και παίρνεις πόνους από αυτό. Και δεν το βλέπει ο άλλος. Εσύ έχεις δημιουργήσει ποτέ πρόβλημα σε κάποιο συνάδελφο? Σε κανέναν. Καλά, εσύ δεν ασχολείσαι και όχι σε κανέναν ποτέ. Έχεις δημιουργήσει φιλίες μες στο χώρο? Λίγες.
Ελάχιστες. Θα συμφωνήσω και εγώ μαζί σου, γιατί εγώ είναι πολύ μετρημένη στα δάχτυλα. Γιατί και... την έχω πατήσει εγώ μου γι' αυτό. Εννοείς από κάποια φίλη, από από τραγουδίστρια, συνάδελφο, έτσι. Με την οποία τη στάθηκες mm-hmm. και εκείνη την έφερα σε δουλειά πάνω ή σε προσωπικό επίπεδο. Και σε προσωπικό και σε δουλειά. Κοίταξε, εγώ θεωρώ ότι αυτή η δουλειά γενικότερα. Έλα, παιδί, και εγώ, όλο μου ξεφεύγεις. Γι' αυτό λοιπόν, και εγώ. Θεωρώ ότι δεν υπάρχουν φιλίες. Αλλά θεωρώ ότι υπάρχουν καλά παιδιά που μπορείς να αρχίσεις να κτίζεις μια φιλία. Γιατί και εγώ, όπως γνωρίζεις, θα τη φιλοξενήσουμε και πιο μετά από σένα, η πρώτη γυναίκα που φέρνω σε αυτήν την εκπομπή, η Ανούλα Φιλονιώτη, ας πούμε, που θα μπορούσε, όπως με ντρέπει, να λέει ότι έχουμε το φουλ ανταγωνισμό. Όταν πιστεύεις στον εαυτό σου και ξέρεις ποιος είσαι, εγώ νομίζω αυτό εγώ και για σένα. Ότι δεν έχεις με την Ανούλα φουλ ανταγωνισμό. Καθόλου δεν σου λέγα. Το πρώτο ανταγωνισμό είναι ποιο θα βάλει πιο πολλά Σβαρόφσκι στα φουστάνια. Ναι. Okay. Εκεί ένα ανταγωνισμό τον έχουμε. Ποια λάμπει πιο πολύ. Λάμπο. Λοιπόν, αξίζει όμως, αξίζουν κάποιοι άνθρωποι. Νομίζω ότι αυτοί που νιώθουν σιγουριά. Δεν είναι, είναι και αυτοί μετρημένοι. Μην νομίζεις. Πέντε έχω μετρήσει και οι πέντε είναι ακόμα φίλοι. Θα σου πω κάτι, Κατερίνα, επειδή εγώ δεν το βιώνω έτσι τόσο πολύ σαν και εσένα, διότι εγώ έχω αποσυρθεί από όλο αυτό το. Και δεν θέλω να ξαναμπω. Δουλεύω βάσει από οικογενειακές καταστάσεις. Mm-hmm. Όταν είσαι μόνη σου, γιατί το έζησα μία φορά που πήγα μόνη μου, χωρίς τον κολλητό μου, χωρίς την κολλητή μου. Έπαθα σοκ. Δηλαδή, όταν σου συμβαίνει κάτι μέσα στη δουλειά. Εκεί όμως παίρνει πιο πολύ δύναμη και τους φτύνεις ναι. και τους μιλάς και αυτοί έρχονται και σου μιλάνε από μόνοι τους. Χρήση Κατερίνα, εγώ πάω αυτό μόνη επειδή μου, εγώ σε ξέρω τώρα ρε παιδάκι. Επειδή έφυγε πάλι, ας πούμε, είχα τώρα που δουλεύω μαζί τη κολλητή μου. Έφυγε η κολλητή μου. Τι, επειδή έφυγε η κολλητή μου, τι θα κάνω. Δεν νιώθεις μια ανασφάλεια. Όχι. Καμία. Γιατί. Πω, παιδιά, εγώ, δηλαδή, εγώ ας πούμε, θα σου πω το πολύ απλό παράδειγμα. Θα έρθει κάποιος που θα φλερτάρω. Θέλω κάπου να το πω. Πού θα το πω. Στον ίδιο. Ναι. Το καλύτερο, ξέρεις. Την καλύτερη δουλειά να κάνει. Ναι. Τι. Ή θα πάρω τηλέφωνο την κολλητή μου και του πω: εντάξει, αυτόν γνώρισα. Μέχρι να την ξυπνήσει, ενώ αμέσω. Αρέσει. Όχι. Είναι αλλιώ. Δεν με αρέσει. Εντάξει, γενικότερα, Κατερινάκη μου, εσύ παρόλο. Σου είπα και αν δεν έχω φίλες πολλές. Είναι μετρημένες. Ναι, το ξέρω αυτό, το ξέρω. Έχω αλλά φίλους. Όταν έχεις φίλους και φίλες κάποιες στη ζωή σου, τους αγαπάς και πραγματικά. Ναι. Αυτό είναι γεγονός και βοηθάς και είσαι και στα πάντα δίπλα τους. Θέλω να σε ρωτήσω τώρα για τη δισκογραφική δουλειά που είχες mm-hmm. ετοιμάσει. Ήταν το μόνιμο. Θα τελειώσει, πιστεύω. Τώρα. Θα τελειώσει, βεβαίως και θα τελειώσει. Το μόνιμο, λοιπόν. Mm-hmm. Με μόνιμο τίτλο το μόνιμο. Κυκλοφορεί από την Play Music. Έχεις ολοκληρώσει δύο βίντεο κλιπ. Το μόνιμο και τους αγαπούσα μια φορά που θα το δούμε σε λιγάκι. Mm-hmm. Πολύ ωραίες δουλειές. Βέβαια, τους αγαπούσα μια φορά. Είναι λίγο έξω από σένα. Ναι, ήθελα να δοκιμάσουμε κάτι άλλο με το Θοδωρή. Να πω ότι το CD περιλαμβάνει πόσα κομμάτια. Θα τα κάνουμε άλλα δύο τώρα. Mm-hmm. Με το Θοδωρή πρώτο Θεός. Ολοκληρωμένη δουλειά. Ολοκληρωμένη. Παραγωγός μας, Θοδωρής, για ξέρετε που μιλάμε. Θοδωρής μου, δεν τραβάει από μένα και από σένα. Καλά, τεράστια. Υπομονή τεράστια. Τεράστια. Πολύ. Τεράστιων διαστάσεων. Και θα το κυκλοφορήσω, πιστεύω, μέσα στο καλοκαίρι, να τελειώσει. Α, φρέσκο, φρέσκο. Ναι, ναι, ναι. Θέλω άλλα δύο τραγουδάκια, ωραία. Έχεις όμως τολμήσει, παρόλο που είσαι λαϊκή τραγουδίστρια, mm-hmm. να δοκιμαστείς. Ναι. Δηλαδή δεν είσαι από αυτές που σνομπάρουν τη μουσική να πεις, όπα, εγώ θα πω μπαλάντες, όπα, εγώ ζεϊμπέκικα. Εκεί που σνομπάρω και όχι το σνομπάρω, δεν μπορώ να πω καλαματιανά, δεν μπορώ να πω. Μπα, δε, εγώ νομίζω δεν μας αρέσει. Όχι, δεν μπορώ να τα πω, πιστεύω εγώ. Πιστεύετε, το έχεις τολμήσει. Ναι, και ούτε πρόκειται. Και δεν τα σνομπάρω, το ξαναλέω έτσι, γιατί φοβάμαι να το πω. Και αν δεν το πω. Καλά, θα τα πεις, δεν υπάρχει τέτοιο θέμα. Εσύ να σε βάζουν στον. Πώς το λένε, στην αρένα με τους λύκους και τους φας και τους λύκους. Πάμε σε βίντεο. Ρωτήσω ποιο θα ήθελε να δουλέψει. Σε λιγάκι, εντάξει. Ό,τι πείτε. Πάμε να δούμε το βίντεο της Κατερινουλάς. Α, ωραία. Πάμε να δούμε ένα βιντεάκι και επανερχόμαστε με Κατερίνα Ιωάννου με τα πιο όμορφα μάτια της ελληνικής showbiz. Εγώ θα έλεγα με τα πιο όμορφα μάτια της νύχτας που λάμπουν σαν τα αστέρια και τον ουρανό. Πάμε λοιπόν να δούμε βίντεο κλιπ και ερχόμαστε.